Έχετε ακούσει ποτέ για το χειρομασάζ και ποια είναι η διαφορά μεταξύ του μασάζ και του χειρομασάζ? Πάμε να το δούμε. Το μασάζ είναι ένα σύνολο τεχνικών που εφαρμόζει ένας θεραπευτής για να χειριστεί τους λιπώδεις, μυϊκούς και δραματικούς ιστούς ενός ασθενούς με σκοπό να καταπραίνει τον πόνο του. Οι πρώτες καταγραφές του μασάζ με τη θεραπευτική του λειτουργία χρονολογούνται από το 2700 π.Χ. στην Κίνα, όπου καταγράφονται και άλλες φυσικές θεραπείες όπως η βοτανοθεραπεία, ο βελονισμός και το σιάτσου. 200 χρόνια αργότερα, το μασάζ αναπτύχθηκε στην Αίγυπτο, όπως και η ρεφλεξολογία, μια γνώση η οποία μεταβιβάστηκε αργότερα στους Έλληνες και στους Ρωμαίους. Στην Ινδία, τα πρώτα ίχνη του μασάζ εμφανίζονται μεταξύ του 1500 και του 500 π.Χ. με μια εκδοχή του μασάζ γνωστή ως Αγιουρβέδα. Το 450 π.Χ. ο Έλληνας ιατρός Ιπποκράτης καθιέρωσε διάφορες βάσεις του μασάζ μιλώντας για το πέρασμα και το τρίψιμο. Σήμερα στη Δύση, μετά από πολλές επιστημονικές μελέτες τους τελευταίους 2 αιώνες, έχουν αναδειχθεί 3 κύρια ρεύματα μασάζ. Το σουηδικό μασάζ, ένα ισχυρό και έντονο μασάζ που συνοδεύεται από γυμναστική. Το γαλλικό μασάζ, ένα απαλό και λεπτό μασάζ που συνοδεύεται από υδροθεραπεία. Και το γερμανικό μασάζ, που συνδυάζει βαθύ μασάζ, χειρισμούς και κινητοποίησης. Μέχρι εδώ έχουμε μιλήσει για το μασάζ, αλλά τι είναι το χειρομασάζ? Στα μέσα του 20ου αιώνα, ο γιατρός Βισέντε Λίνο Φεράνδης δημιούργησε τη μέθοδο χειρομασάζ στην Ισπανία, συνδυάζοντας τεχνικές σουηδικού, γερμανικού και ανατολικού μασάζ. Ένα μασάζ που χαρακτηρίζεται από τη χρήση αποκλειστικά των χεριών, ιδανικό για να συμπληρωθεί με άλλες φυσικές θεραπείες και με ειδικές τεχνικές για τη θεραπεία κάθε συγκεκριμένου μειός. Στην περίπτωσή μου, εγώ είμαι Ισπανός και σπούδασα χειρομασάζ και όλες αυτές οι γνώσεις εφαρμόζονται εδώ στο Τέρα Μασάζ. Σας περιμένω.